υπάρχει κάποιος συγκεκριμένος μουσικός ή συγκρότημα που έχει επηρεάσει σημαντικά το στυλ ή τον ήχο σου? Είναι και αυτό με εξαιρετικά δύσκολη ερώτηση. Δεν θα το έλεγα. Εντάξει. Είμαι Metallica fan, να σου πω την αλήθεια. Από μικρός ήταν η πρώτη μπάντα που άκουσα. Αλλά δεν θα το έλεγα. Εντάξει, ένα συγκεκριμένο δεν θα έλεγα, σίγουρα. Η Warlord, ο τρόπος που έπαιζε κιθάρες ο Bill Chammis και ο τρόπος που έγραφα μελωδίες είναι μια πολύ κύρια επιρροή στο πώς σκέφτομαι και εγώ τις μελωδίες μέσα στα τραγούδια. Και η Manowar από την πλευρά του πώς χρησιμοποιείται ένας τραγουδιστής μέσα στην μπάντα, που ουσιαστικά πάντα έχει τον πρώτο ρόλο και υπάρχουν ξεσπάσματα και μια ανωδική πορεία όσο προχωράει το τραγούδι. Ναι, σίγουρα ο Τζο Σατριάνι, ο Έντι Βαν Άλεν. Και από μπάντες θα πω οτιδήποτε έχει σχετιστεί με τον Steven Wilson. Δηλαδή Porcupine Tree και τα solo project του και όλα αυτά. Θα έλεγα ένα κράμα των Crew με Skid Row και λίγο Poe. Λίγο αυτή η περίοδος. Γενικά, εμένα μου αρέσει να μιξάρω διαφορετικά στυλ μεταξύ τους που δεν έχουν καμία σχέση. Οπότε, διάφοροι θα έλεγα. Ναι. Το στυλ έτσι πολύ τρανταχτά δεν μπορώ να το πω, αλλά μας αρέσουν σε όλους το συγκρότημα η Bad Religion πάρα πολύ και μας έχουν πάει σε αυτό το tempo και αυτό το ύφος. Αλλά φυσικά μπήκε μέσα και κάπως το ελληνικό στοιχείο και του καθενός η καμπούρα ό,τι κουβαλάει και βγαίνει αυτό που ακούω. Αρκετοί και από πολύ μεγάλο φάσμα γενικώς της μουσικής, όχι μόνο του metal. Μια μπάντα που λέγεται US Maple. Ή Hanoi Rocks. Mike Patton, Mr. Bungie. Είναι σίγουρα τραγουδιστής των Aborted, ο Sven. Vocal wise δηλαδή, από εκεί και πέρα πολύ καλλιτέχνες. Είτε είναι Metallica, Slayer, τα Basics, είτε είναι κάτι άλλο. Σίγουρα τελευταία ακούω πιο πολύ. Όχι ακούω. Σπουδάω να μάθω να παίζω το Jack Hill. Ναι, δύσκολο. Οκ. Αλλά ναι, αυτό ας πούμε, αυτό είναι μια πολύ ακραία μορφή τσοπίλας που υπάρχει μόνο σε ακραία μορφή σίγουρα, ας πούμε. Και δεν υπάρχει κάτι διάμεσο σε πανκο σκληρό ήχο, ας πούμε, να μην είναι, ή θα έχεις Dillinger Escape Plan, ξέρω εγώ, χέλα και τέτοια, ή θα είναι πάρα πολύ απλό. Οπότε σίγουρα κάτι ενδιάμεσο να υπήρχε και λίγο από τον κουρβάτο έτσι χορευτικό θα πέψει. Μπορώ να σκεφτώ Mars Volta σίγουρα, δηλαδή αυτό το drummer τον παρακολουθώ full, το Bridgen εκεί, πώς το λένε. Αλλά αυτός είναι πολύ συγκεκριμένος και δεν μου αρέσει και η Mars Volta, οπότε υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Ναι. Όταν βγαίνεις από την εφηβεία, όταν είσαι στην εφηβεία όπου αλλάζουν πάρα πολλά πράγματα μέσα και αντιλαμβάνεσαι και τη μουσική και πολλά άλλα ας πούμε επιρροές, αντιλαμβάνεσαι πάρα πολύ διαφορετικά πια. Είναι μια πολύ σημαντική, ας πούμε, ηλικία και κατάσταση και θα έλεγα ότι είναι ένα συνοθήλευμα ήχων, αλλά κυρίως εκείνη την περίοδο οι πιο έντονοι ήχοι έχουν μεγάλη επιρροή, δηλαδή όπως το punk, rock, metal, οπότε για μένα εκείνη μια περίοδος ήταν μια metal μπάντα που λέγεται Blackguard, είναι πολύ σημαντική και με επηρέασε πάρα πολύ να ξεκινήσω να παίζω όργανα. Σίγουρα στα ορχιστρικά parts λατρεύω το Βαγγέλη του Παπαθανασίου. Δηλαδή έχω μεγαλώσει με τη μουσική του και τον σέβομαι απίστευτα και σαν άνθρωπο. Και με έχει επηρεάσει πάρα πολύ ο τρόπος με τον οποίο συνθέτει την ορχιστρική μουσική. Μετά από ακραίο black metal, Emperor Dissection, Mayhem. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι στο συγκρότημά μας ακούμε ο καθένας, μπορώ να πω, διαφορετικά είδη, οπότε όλοι φέρουμε ιδέες από είδη μουσικής που αγαπάμε. Σίγουρα είναι κυρίως το συμφωνικό power metal. Μπορώ να πω κάποια παραδείγματα όπως είναι η Nightwish, η Epica, κάπου εκεί. Είναι σίγουρα ο Vinnie Paul, ο συγχωρεμένος. Dave Lombardo θα έλεγα, Paul Bostaph, Pete Sandoval, αυτοί οι μεγάλοι drummers της εποχής. Ο Jeff Buckley νομίζω σαν φωνή, πολύ. Björk άκουγα πολύ πιτσιρίκα, που έτσι μου λένε όλοι ότι έχει μια σχέση. Πολλά.
Έχω ένα συνοθήλευμα από πράγματα που είναι και λίγο αντικρουόμενα. Δεν... Έχω παραδοσιακές μουσικές, open, δεν ξέρω, πολλά άσχετα. Κοίταξε να δεις, οι αγαπημένες μου μπάντες σε μένα στη δεκαετία του 80 ήταν η Accept, Judas Priest, ήταν η Halloween μέχρι το Keeper το 2, μετά τους έχασα ή με χάσανε, δεν ξέρω. Ήταν heavy metal. Γι' αυτό και ακόμα και τώρα θεωρούμε ότι παίζουμε heavy metal. Δεν μπορώ να οριοθετήσω τα genres. Black metal, death metal, melodic death metal, progressive black metal, doom death. Και άμα δεις και στο παρελθόν, πάντα και σαν Nightfall, μας βάζαμε διάφορες ταμπέλες, γιατί δεν μπορούσαν να δούνε πού ακριβώς υπαγόμεθα. Ήμασταν μπάσταρδοι στην ψυχή 100%. Δηλαδή φεύγαμε αριστερά-δεξιά, χτυπούσαμε τοίχο, γκελάραμε. Και αυτή είναι η ομορφιά της τέχνης. Επανήλθα. Iron Maiden σίγουρα. Μεγάλωσα με το συγκεκριμένο συγκρότημα. Κάπου πιο μετά ήρθανε μεγάλη σφαλιάρα, τουλάχιστον στη σκέψη μου, σε σχέση με τον επικό ήχο, η Manowar. Και μέχρι σήμερα συνεχώς ανακαλύπτω καινούργια πράγματα, νέους καλλιτέχνες και η μουσική συνεχίζεται.